Βρίσκομαι εδώ για την οργάνωση της τρίτης κατά σειρά Biennale Προστασίας Αρχιτεκτονικής και Πολεοδομίας. Αυτός ο οργανισμός ανήκει ως πνευματική ιδιοκτησία σε μια διεθνή ομάδα που έχει έδρα τη Φλωρεντία και τον έχουν ιδρύσει καθηγητές από την Σχολή Αρχιτεκτονικής Φλωρεντίας. Εμείς συμμετέχουμε ως εκπρόσωποι στην τρίτη κατά σειρά εκδήλωση, στην τρίτη κατά σειρά Biennale η οποία πραγματοποιείται και με κέντρο τη Φλωρεντία ξεκινήσαμε να συμμετέχουμε ύστερα από πρότασή μας τρεις πόλεις στην Ελλάδα, η Κοζάνη, η Ξάνθη και η Αλεξανδρούπολη. Ως Biennale είναι κάτι διαφορετικό αυτό το οποίο εννοούμε που είναι γνωστό τώρα, παραδείγματος χάρη, Biennale της Βενετίας που έχει μια σταθερή έδρα. Εδώ η επιλογή ήτανε να μην υπάρχει μια σταθερή έδρα που θα μπορούσε κάλλιστα να είναι στη Φλωρεντία, αλλά η έκθεση αυτή κάθε δύο χρόνια να μετακινείται σε συγκεκριμένους πολιτιστικούς διαδρόμους, όπως τα λέγαμε, να κάνει συγκεκριμένες διαδρομές στην Ευρώπη, στα Βαλκάνια και γενικά ανάλογα με τις προκλήσεις οι οποίες παρουσιάζονται. Έτσι λοιπόν για την Brau 3 που είναι στα πλαίσια της οποίας γίνεται και η σημερινή εκδήλωση εδώ, ο άξονας που θα περάσει από την Ελλάδα είναι Φλωρεντία, Μπρίντεζη, Κοζάνη, Ξάνθη και Αλεξανδρούπολη και καταλήγει στην Ανδριανούπολη. Ταυτόχρονα έγινε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση στο Μόσταρ, ένα κεντρικό συνέδριο, το οποίο συμμετείχαμε και εμείς ως επιστημονικοί εκπρόσωποι της Ελλάδος και κατά κάποιο τρόπο με τις εκδηλώσεις αυτές που θα γίνουν στην Ελλάδα, την τριλογία αυτή, στις τρεις πόλεις αυτές της Ελλάδος, ουσιαστικά τελειώνει για φέτος η τρίτη Brau. Και θα ανακοινώσουμε την οργάνωση της τέταρτης που θα γίνει το 2017. Το σημαντικό όσον αφορά τις εκθέσεις αυτές είναι ότι γίνεται μια ανταλλαγή πληροφοριών σε θέματα αποκατάστασης μνημείων και ιστορικών συνόλων. Θέματα τα οποία πολύ πιθανόν συνάδελφοι, άνθρωποι γειτονικών πόλεων ή οτιδήποτε άλλο να έχουν επιμεληθεί και τα οποία δεν είναι γνωστά. Γίνεται λοιπόν μια ανταλλαγή απόψεων. Όπως θα είδατε απ' έξω παρουσιάζονται άπειρα έργα, τα οποία δεν πιστεύαμε ότι θα υπάρχουν τόσα πολλά έργα στην ευρύτερη περιοχή της Κοζάνης και πιστεύω ότι μόνο γι' αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός σε κάθε περιοχή να έρθει να γίνει αυτή η ανταλλαγή των απόψεων. Ταυτόχρονα δε με τους πολιτιστικούς αυτούς διαδρόμους που διατρέχουν διαφορετικές χώρες, η ανταλλαγή αυτή επεκτείνεται και σε θέματα άλλων χωρών. Παραδείγματος χάρη, εμείς έχουμε μία ανταλλαγή και με την Τουρκία και με τη Βοσνία Ερζεγοβίνη και με τη Βουλγαρία και με την Ιταλία προφανώς που είναι πάνω από όλα αυτά. Με αφορμή αυτή τη σημερινή μέρα την έναρξη της Biennale στην Κοζάνη, της αυτής της συνέβρεσης ανθρώπων και πολιτισμών κάτω από την ομπρέλα αυτής της διεθνούς διοργάνωσης, μπορούμε να δούμε σε ποια κατάσταση βρίσκεται η χώρα σε σχέση με τα ή και η πόλη σε σχέση με τα μνημεία της, με τα μνημεία των και τον τρόπο που μπορούν αυτά να αποκατασταθούν, να ενταχθούν στο πολεοδομικό ιστό των πόλεων και να επαναχρησιμοποιηθούν. Αυτή είναι μια αφορμή, Biennale στην Κοζάνη, Biennale που σημαίνει ότι γίνεται κάθε δύο χρόνια μια διοργάνωση διεθνούς κύρους και με αυτή την ευκαιρία η πόλη θα συζητήσει για τα μνημεία της, για τον τρόπο που τα αντιμετώπισε μέχρι σήμερα και αν υπάρχει περιθώριο να δούμε την επόμενη μέρα πώς μπορούμε αυτά να τα επαναφέρουμε στη ζωή. Υποδεχόμαστε, είναι μια εξαιρετική τιμή για την πόλη, είναι αλήθεια, να γίνουν αυτές οι συζητήσεις γιατί θα πρέπει κάποτε να θυμηθούμε πώς ήταν η Κοζάνη και πώς είναι σήμερα, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε για να την δώσουμε μια άλλη διάσταση αυτή την πόλη που έχει αυτή την ιστορία και δεν την καταδείχνει στην καθημερινότητα. Υποδεχόμαστε αυτή την έκθεση με μεικτά συναισθήματα. Μεικτά συναισθήματα γιατί ακριβώς αναλογιζόμαστε τι ήταν η πόλη αυτή, τι είχε, τι πλούτο είχε
και πώς καταφέραμε μέσα εισαγωγικά να την κάνουμε να τα έχει αποδιώξει από, από την καθημερινότητά της, να μην τα θέλει πια στην καθημερινότητα, να τα θεωρεί περιττά στοιχεία. Το τεχνικό επιμελητήριο συμμετέχει στη διοργάνωση της Μπράου 3. Είναι μια στάση που γίνεται στην Κοζάνη. Εμείς το απλώσαμε ως τεχνικό επιμελητήριο ζητώντας να καλύψει το σύνολο της Δυτικής Μακεδονίας. Και γι' αυτό υπάρχουν εκθέματα από όλη τη Δυτική Μακεδονία, διότι είναι μια πρώτη στάξη ευκαιρία, πέρα από την ανάδειξη της αρχιτεκτονικής μας κληρονομιάς, να αναδείξουμε ιδιαίτερα τον επιστημονικό πλούτο της Δυτικής Μακεδονίας σε σχέση με τους αρχιτέκτονες και τους υπόλοιπους μηχανικούς που ασχολούνται με το αντικείμενο της συντήρησης, της ανάδειξης και της επανάκρισης των μνημείων. Θα υπάρξει πληθώρα παράλληλων εκδηλώσεων και στην Εορδαία και στην Καστοριά, στα Γρεβενά, όπως μπορείτε να δείτε και στο πρόγραμμα. Και αυτό έχει ως στόχο να ξεδιπλωθεί κατά τη διάρκεια της έκθεσης, που ξεκινάει σήμερα και τελειώνει στις 13 Δεκεμβρίου. Ιδιαίτερο σημείο αναφοράς για εμάς είναι το γεγονός ότι έχουμε ήδη επικοινωνήσει με την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, με το αρμόδιο στέλεχος επιμόρφωσης, έτσι ώστε να υπάρξει η επίσκεψη δυνατών σχολείων, με ό,τι αυτό σημαίνει, όπου με απλά λόγια νέοι αρχιτέκτονες, νέοι μηχανικοί θα πούνε με πολύ απλό και κατανοητό τρόπο στα παιδιά μας, στα ουσιαστικά δηλαδή στη νεότερη γενιά, το τι σημαίνει αρχιτεκτονική κληρονομιά, δείχνοντας με πολύ απλό τρόπο όλα αυτά τα θέματα.